γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Σήμερα σας έχω μία φανταστική συνταγή. Θα γλύφετε τα πιάτα και τα δάχτυλά σας, θα ξετρελαθείτε. Δεν νομίζω να υπάρχει άνθρωπος που να μην το λαχταρίσει και να μην το φτιάξει. Ο γκρατέν με χοιρινή τηγανιά, με μπέικον πιπεριά και με φανταστική βελούδινη μπεσαμέλ. Και θα γίνει η μπεσαμέλ με το Regulate γάλα σκόνη. Αυτό είναι το μυστικό. Κάνει μία μπεσαμέλ βελούδο κρέμα. Είναι απίθανη, τη δοκίμασα στο παστίτσιο. Και επειδή σας έχω φτιάξει παστίτσιο, ήθελα να σας κάνω ένα άλλο φαγάκι. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω το τεφάλι μου, έχω δυνατή φωτιά και έχω χοιρινή τηγανιά, πιπεριά, μπέικον, βουτυράκι και λαδάκι. Τι θα κάνω τώρα? Θα βάλω λίγο λαδάκι. Θα βάλω βουτυράκι για την νοστιμιά, είναι παχυντικό το ξέρω, αλλά είναι πεντανόστιμο, δεν υπάρχει, σας ορκίζομαι. Το φάει ο γκρατέν με χοιρινή τηγανιά και μπεσαμέλ βελούδινη. Λοιπόν, θα βάλουμε το λαδάκι με το βούτυρο, εδώ, να κάψει καλά. Το βούτυρο Lurpak, τέλος, κανένα άλλο, no sponsor, αλλά μόνο με το Lurpak κάνει θαύματα. Λοιπόν, αφού τσιγαριστεί πολύ καλά, θα ρίξω το κρεατάκι μου, μυρωδιά, το μπέικον και την πιπεριά μου. Γιατί αυτά μετά όλα με τις πατάτες τηγανιτές που έχω κάνει, θα μπουν σε πυρεξάκια σουφλέ, θα μπει και η μπεσαμέλ και το τυρί και θα είναι όλα τα λεφτά. Λοιπόν, εδώ πέρα θα τσιγαρίσουμε καλά, θα μαγειρέψουμε την τηγανιά μας περίπου 1 τεταρτάκι με 20 λεπτά. Δεν περιγράφεται, παιδιά, η μυρωδιά. Εδώ πέρα έχω κάνει πατάτες τηγανιτές ροδέλα που θα στρωθούν κάτω στο σουφλεδάκι μου, στο μπολ. Και θα ρίξω τώρα εδώ πέρα και μία κουταλιά πιπέρι και ρίγανη. Όχι πάρα πολύ, γιατί θα έχει τυρί και η μπεσαμέλ μας. Θα βάλω και από πάνω και το μπέικον, παιδιά, που είναι εδώ πέρα αλμυρούτσικο. Οπότε θέλω να μαγειρευτεί η τηγανιά μου 1 τεταρτάκι 20 λεπτά. Και μετά από 1 τέταρτο θα τη σβήσω με το κρασί. Σε δυνατή φωτιά. Εντάξει, τα αρώματα είναι συγκλονιστικά, δεν υπάρχουν. Σε 1 τεταρτάκι θα σβήσω με το κρασάκι μου. Περάσανε τα 10 λεπτά περίπου που μαγείρεψα τη τηγανιά μου, σβήνω με κρασάκι. Λατρεύω κρασί, μπέικον και πιπεριά, λατρεία. Αφήνω άλλα 3 λεπτάκια και έρχομαι να φτιάξουμε τη φανταστική βελούδινη διαφορετική μπεσαμέλ. Πάμε να φτιάξουμε τη φανταστική μπεσαμέλ. Αυτή η μπεσαμέλ διαφέρει γιατί έχει γάλα σκόνη, τη βρίσκεται σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Είναι η Regulate, σας την ξαναδείχνω. Και τώρα θα καβουρδίσω πρώτα το βούτυρό μου με το αλεύρι μου και μετά θα βάλω το γάλα. Θα βάλετε βούτυρο αγελαδινό, εμένα είναι Lurpak. Όχι βιτάμ, δεν δίνει ωραία γεύση στην μπεσαμέλ. Σας το λέω γιατί το έχω δοκιμάσει. Με το Lurpak ή Adoro ή Νουνού, ό,τι θέλετε, είναι άλλο πράγμα. Λοιπόν, θα βάλω δοσολογίες, τα πάντα θα είναι από κάτω, στο κουτί περιγραφής ξαναλέω και στην καρτέλα που μας βάζει ο Δημήτρης που πέφτει μέσα στο βίντεο. Λοιπόν, θα καβουρδίσω τώρα βούτυρο με αλεύρι και μετά θα μπει το γάλα. Παιδιά, η μπεσαμέλ θα σας τρελάνει, δεν υπάρχει με το γάλα αυτό που είναι σκόνη. Λοιπόν, καβουρδίζω πολύ καλά και για να πάρει χρώμα η μπεσαμέλ μου θα βάλω κουρκουμά, παιδιά. Ναι. Λοιπόν, χαμηλώνουμε τώρα λίγο το τομάτι στο μισό. Όπου αυτό το Lurpak, ρε παιδιά, δεν υπάρχει με τίποτα. Λοιπόν, θα γίνει πρώτα αυτό ένα χυλός και μετά θα βάλουμε το γάλα μας. Παιδιά, θέλω να το κάνετε
Αυτό το φαΐ θα σας τρελάνει, αλλά θέλω την μπεσαμέλ να μου την κάνετε όπως σας δείχνω. Γιατί έχει πολύ μεγάλη διαφορά από την κλασική μπεσαμέλ. Αυτό το γάλα, ρε παιδιά, κάνει θαύματα. Καθίστε λίγο το κουτάλι, να καβουρδίσω καλά. Και θα ρίξω το γάλα μου. Θα δείτε τώρα, έχω βάλει 500 ml νερό και θα βάλω μέσα 8 κουταλιές σκόνη γάλα. Και θα γίνει μία μπεσαμέλ λέλουδο. Λοιπόν, τώρα έχω το νερό μου εδώ πέρα. 500 ml και βάζω, εδώ για να δείτε. Και βάζω 8 κουταλιές της σούπας σκόνη γάλα. Λοιπόν, όλα μαζί εδώ να τα κάνουμε παρέα για να μην αγχώνεστε που λέτε. Λοιπόν, και γίνεται ένα γάλα, παιδιά, έχει ένα άρωμα, μία γεύση απίθανο. 1, 2, σε όλα τα σούπερ μάρκετ το βρίσκεται. 4, 5, 6, 7, 8, ένα γάλα πλούσιο, αρωματικό, καταπληκτικό. Το βλέπετε και έγινε γάλα. Το κάνω και αυτό μπροστά σας για να μην πείτε πώς γίνεται γάλα. Λοιπόν, τώρα τι κάνω, λίγο προσθέτω μέσα στο καβουρδισμένο μου βουτυράκι και αλεύρι. Την κλασική μπεσαμέλ που ξέρουμε όλοι, παιδιά. Εμένα μου την έμαθε η πεθερούκα. Δεν έκανα ποτέ μπεσαμέλ και κάνω τώρα. Κάνω τις δοσολογίες της, μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι κρέμα και δεν είναι στόκος. Λοιπόν, βάζουμε σιγά σιγά το γαλατάκι μας και ανακατεύουμε. Χαμηλώνουμε λίγο τη φωτιά μας. Αμέσως, παιδιά, γίνεται, δεν υπάρχει. Πραγματικά θέλω να το δοκιμάσετε αυτό το γάλα. Μου το έμαθε η φίλη μου, η Μαρία, η Μοσχούλα, που έχουμε και την ομάδα τα μονοπάτια των γεύσεων. Όποιος θέλετε μπορεί να έρθει και εκεί να μας βρει και κάνει θαύματα, παιδιά, αυτό το γάλα. Δεν το ήξερα. Το έβλεπα στα ξένα κανάλια που χρησιμοποιούν πάρα πολύ στα ζυμάρια τους και όλο έλεγα θα το κάνω και δεν το έπαιρνα. Λοιπόν, και από τότε, επειδή έκανα φανταστικό, καταπληκτικό παστίτσιο, σας το έδειξα φωτογραφία με αυτή την μπεσαμέλ, ήθελα να σας δείξω ένα φαγάκι με αυτή την μπεσαμέλ, όχι παστίτσιο όμως, γιατί σας έχω κάνει της πεθερούκας. Μην κάνουμε τα ίδια και παστίτσιο υπάρχει παντού. Προσθέτουμε και το υπόλοιπο γαλατάκι μας και είμαστε αρχηγοί, ανακατεύουμε, γίνεται αμέσως και όπα, τα λέρωσα, εννοείται ότι θα τα λέρωνα, δεν πειράζει ρε παιδιά, μαγειρική χωρίς να λερώσουμε. Γίνεται, δεν γίνεται. Λοιπόν, ανακατεύουμε σε μέτρια φωτιά τώρα, αμέσως, παιδιά, γίνεται. Είναι άλλο πράγμα αυτή η μπεσαμέλ. Και αφού λιώσει καλά και γίνει κρέμα, σε χαμηλή φωτιά, ξαναλέω, ένα λεπτάκι, θα προσθέσω, αφού την τελειώσω, ένα αυγό, λίγο κουρκουμά και λίγο αλατάκι. Και είναι έτοιμη η μπεσαμέλ να μπει στο φαΐ. Θα την κάνω το φαγάκι μας σε σουφλεδάκια ατομικά για να είναι πολύ ωραίο. Παιδιά, είναι πάρα πολύ εύκολη μπεσαμέλ, πολύ γρήγορη, κρέμα καταπληκτική. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, ανακατεύουμε μέχρι να γίνει μία κρέμα γύρω στα 4-5 λεπτά σε χαμηλή φωτιά. Μετά από 7-8 λεπτά που θέλει γερά μπράτσα, έγινε μπεσαμέλ, είναι καταπληκτική, κρέμα, όχι στόκος. Και τώρα σβήνω μάτι, το βγάζω από το μάτι, ένα λεπτάκι εδώ, και τι κάνω, προσθέτω το αυγό μου, προσθέτω ένα κουταλάκι κουρκουμά, ένα κουταλάκι αλάτι, όχι πολύ γεμάτο, και τα τυριά μου. Μίξ τυριών ή ό,τι τυρί θέλετε. Και είναι έτοιμη η μπεσαμέλ.
Δεν υπάρχει κρέμα. Αυτό το γάλα κάνει θαύματα. Λοιπόν, ανακατεύω καλά και έρχομαι να στήσουμε τη φαγάρα μας. Πάμε να στήσουμε το φανταστικό γκρατέν της Βασούλας με χοιρινή τηγανιά, μπέικον και βελούδινη μπεσαμέλ με σκόνη γάλα. Μπορείτε να κάνετε και όποια μπεσαμέλ θέλετε εσείς, παιδιά. Εγώ σας δείχνω την μπεσαμέλ με τη σκόνη γάλα γιατί είναι βελούδο και έχει πλούσια γεύση. Λοιπόν, έχω βουτυρώσει τα πυρεξάκια μου. Θα βάλω κάτω πατατούλες. Τις έχω τηγανίσει. Δεν τις θέλω βραστές, δεν μου αρέσουν βραστές. Τις θέλω τηγανιτές, τις πατατούλες μου. Είναι ένα φαΐ όνειρο, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο φαΐ να βγάλετε, παιδιά, και σε μπουφέ, αν θέλετε, και αυτά τα ατομικά τα σουφλεδάκια τα λατρεύω. Παίρνει ο καθένας ένα τέτοιο και μία σαλάτα πράσινη και είναι έτοιμο, παιδιά, το τραπέζι. Και τα έχει όλα. Είναι λίγο παχυντικό, μην αρχίσουμε από κάτω τα διάφορα που ξέρετε. Όποιος δεν θέλει δεν το φτιάχνει. Λοιπόν, έβαλα τις πατατούλες μου που τις έχω τηγανίσει. Θα βάλω την τηγανιά μου που σας έδειξα. Παιδιά, το μπέικον με την πιπεριά, με το κρασάκι, το βουτυράκι είναι τρέλα. Αυτό αν είναι μπουκιά και συγχώριο. Λοιπόν, και μετά περπατάς μέχρι την Αυστραλία για να τα κάψεις. Το καλύπτουμε, μπόλικο. Ωραία πραγματάκια φτιάχνουμε, όχι τσουρουτικά. Λοιπόν, και όλη η άλλη τηγανιά θα μπει στο άλλο μας πυρεξάκι. Άρε Μιτσάρα, θα σου κάνω γκουρμεδιές σήμερα. Τι σκεφτόμουν, τι φαγάκι να σας κάνω, να σας δείξω την μπεσαμέλ που βγαίνει πάρα πολύ ωραία και κάτι διαφορετικό. Ρε παιδιά, παστίτσιο μουσακάδες έχουμε πήξει, να βλέπουμε. Λοιπόν, η σκόνη γάλα κάνει θαύματα. Μην με ρωτάτε πού και πώς, σας λέω σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Και αν δεν θέλετε, κάντε την μπεσαμέλ που ξέρετε εσείς. Εντάξει, μην μου πείτε Βασούλα, δεν βρήκα αυτό το γάλα, εκείνο. Λοιπόν, μην αρχίζουμε τα ίδια και τα ίδια. Εγώ απλά σας δείχνω μία ωραία λύση. Ένα πάρα πολύ ωραίο μενού με μια ωραία σαλάτα. Κοιτάξτε τώρα την μπεσαμέλ. Εντάξει. Παιδιά, είναι τρέλα, είναι βελούδο, είναι καταπληκτική. Λοιπόν, άκου τι θα κάνω τώρα. Θα βάλω και λίγο τυράκι εδώ, μίξ τυριών. Εγώ έχω πάρει, βάζετε ό,τι τυρί σας αρέσει. Λοιπόν, και τώρα εδώ κοιτάξτε. Η μαζί σου η θανάτος, Χριστέ μου. 17.000 θερμίδες στο μπολ. Εντάξει, αλλά αξίζει ρε παιδιά. Είδατε τι ωραίο κόλπο με τον κουρκουμά που παίρνει η μπεσαμέλ μας, βγαίνει καταπληκτική. Λοιπόν, βάλουμε λίγο ακόμα εδώ. Δοσολογίες υλικά, πάντα κάτω στο κουτί περιγραφής και στην καρτέλα που μας φτιάχνει ο Μιτσάρας. Εντάξει, πείτε μου, δεν το ζηλέψατε, δεν τρέχουν τα σαλάκια μέχρι κάτω? Και τώρα βάζουμε λίγο τυράκι πάλι από πάνω. Ή την κάνουμε την αμαρτία, δεν την κάνουμε. Ψήνουμε στους 180 αέρα γύρω στα 20 με 25 λεπτάκια και θα έρθω να σας κεράσω. Δεν υπάρχουν λόγια για αυτό το φαΐ. Μυρίζει η κουζίνα μου καταπληκτικά, έχουν αναμειχθεί όλα τα αρώματα, είναι από τα πιο ωραία φαγητά που έχω κάνει και αυτοσχεδίασα. Θέλω οπωσδήποτε να το φτιάξετε, θέλω να το δοκιμάσετε. Με μία πράσινη σαλάτα θα έχετε το πιο ωραίο τραπέζι για τους φίλους σας, τους έρωτές σας, την οικογένειά σας, για τους πάντες. Και τώρα κοιτάξτε εδώ τι γίνεται μέσα. Κοιτάξτε ένα λεπτό. Ω Χριστέ μου. Εδώ κοιτάξτε. Ω Χριστέ μου. Εντάξει. Τέλειο, συγκλονιστικό, φανταστικό. Ο κουρκουμάς είδατε τι ωραίο χρώμα δίνει στην μπεσαμέλ. Εντάξει, φεύγω γρήγορα, πάω να βουτήξω, να το φάω, να το κατασπαράξω. Θέλω πολλές κοινοποιήσεις, θέλω πολλά σχόλια. Θέλω να μου πείτε αν σας άρεσε η ιδέα μου και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Φιλάκια πολλά. Μουα.